Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Έκτακτο βιντεάκι, γιατί αύριο περιμένουμε με το καλό τον ερχομό του Νοεμβρίου. Συν του ότι αύριο επίσης έχουμε καινούρια σελήνη, άρα επειδή μαζεύονται πάρα πολλά τα έκτακτα βιντεάκια, είπα να τα μοιράσω, οπότε απόψε κάνω το γενικό άνοιγμα του Νοεμβρίου για να κάνω αύριο για τη νέα σελήνη, η οποία είναι πολλά υποσχόμενη από όσο έχω διαβάσει, τουλάχιστον σύμφωνα με την κυρία Άση Μπίλιου, και θα δούμε αύριο, πρώτα ο Θεός, καλά να είμαστε, τι θα δούμε κι εμείς για αυτή την καινούρια σελήνη που πραγματικά έτσι με εντυπωσίασε, γιατί καιρό έχω να διαβάσω κάτι έτσι όμορφο από τους αστρολόγους, οπότε θα το δούμε αύριο. Πάμε να δούμε το Νοέμβριο. Πριν ξεκινήσω βέβαια, να σας πω ότι είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο μπορείτε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Θερμούς χαιρετισμούς στέλνω στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο. Ήταν πάρα πολύ ευχάριστη έκπληξη την 28 Οκτωβρίου που μου γράψατε κάποιες χώρες που με παρακολουθείτε. Πάρα πολύ σας ευχαριστώ. Βεβαίως και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο, πάντοτε δεν την ξεχνάμε ποτέ. Και να σας υπενθυμίσω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει και ό,τι σας αρέσει. Για τα υπόλοιπα αδιαφορείτε πλήρως. Και αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο, σας ανοίγει τους χρόνους και λίγο πιο κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το Νοέμβριο. Τι θα μας φέρει ο μήνας. Για να δούμε, μάλιστα, τι ωραία που ξεκινάμε, με μία βασίλισσα κούπα. Εύχομαι ολόψυχα, έτσι ακριβώς, όπως αυτή η πρώτη κάρτα που ανοίξαμε, να είναι ο μήνας μας. Αγάπη, αληθινή αγάπη. Σε αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι, δεν θα κουραστώ να το λέω ποτέ. Αυτή είναι η πραγματική αγάπη. Όταν υπάρχει το σε αγαπώ αλλά, εκεί χαλάει η συνταγή τελείως. Γιατί δεν αγαπάμε πραγματικά έναν άνθρωπο που του λέμε ότι ναι, σ' αγαπάω, αλλά θέλω αυτό, ίσως πρέπει να το αλλάξεις, εκείνο ίσως, εκεί χαλάει πάρα πολύ. Εδώ λοιπόν με αυτή την υπέροχη βασίλισσα κούπα, μία από τις θεραπευτικές κάρτες που έχουμε στις κούπες, φέρνει αγάπη, αποδοχή, γιατί αυτό είναι όλο το νόημα της αγάπης, η αποδοχή. Και είναι υποστηρικτική, είναι τρυφερή, είναι ρομαντική, είναι καλλιτέχνης επίσης. Οι κούπες συνδέονται πάρα πολύ με τις καλές τέχνες
και με το υγρό στοιχείο βέβαια, έτσι. Το υγρό στοιχείο, σε όποια μορφή, είναι απολύτως εξαγνιστικό και καθαριστικό. Οπότε, είναι και αυτό κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Το ότι το υγρό στοιχείο μας βοηθά να καθαρίσουμε την ψυχή μας. Θα μου πείτε πώς γίνεται αυτό. Αυτό γίνεται με έναν διαλογισμό που μπορούμε να κάνουμε κοντά στη θάλασσα, κοντά στον ποταμό, όταν βρέχει, καταπληκτική, εκεί είναι μια καταπληκτική έτσι ενεργειακά στιγμή, όποιος φυσικά το επιθυμεί. Και αναφορικά με το διαλογισμό, θεωρώ ότι ο καθένας από εμάς ξέρει τι είναι αυτό που χρειάζεται προκειμένου να καθαρίσει την ψυχή του. Η συγχώρεση βέβαια είναι το πρώτο και το κυριότερο, και για μας και προς εμάς, τον εαυτό μας, και προς τους άλλους φυσικά εννοείται. Γιατί έτσι απελευθερωνόμαστε σίγουρα από πολύ βαριές αλυσίδες. Και βεβαίως για μένα προσωπικά ο καλύτερος διαλογισμός είναι η προσευχή. Αλλά ο καθένας όπου πιστεύει, έτσι, αυτό μας έλειπε εδώ, δεν είμαστε ένα απολύτως δημοκρατικό κανάλι και μια δημοκρατική και υπέροχη ενεργειακή παρέα. Λοιπόν, τι άλλο να πούμε για αυτή τη βασίλισσα, να πούμε ότι πέραν της αγάπης, έτσι, και το ότι μπορεί να υπάρχει στη ζωή σας ένας άνθρωπος που να σας αγαπά με αυτόν τον τρόπο ή και περισσότεροι, από εκεί και πέρα σας λέει ότι πρέπει να κοιτάξετε μέσα σας με απόλυτη ειλικρίνεια και να αποδεχτείτε κάθε πτυχή του εαυτού σας. Το φως και το σκοτάδι σας, γιατί οι άνθρωποι είμαστε και φως και σκοτάδι. Αν κάτι δεν μας αρέσει, μπορούμε να το αλλάξουμε, αλλά για να μπορέσουμε να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία θα πρέπει να το αναγνωρίσουμε και να το αποδεχτούμε. Άρα είναι και αυτό ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι της ερμηνείας της κάρτας, ότι για να μπορέσουμε να προσελκύσουμε στη ζωή μας ανθρώπους με τις αντίστοιχες ενέργειες και ποιότητες, θα πρέπει πρώτοι εμείς να μας αγαπήσουμε και να μας αποδεχτούμε. Αγάπη λοιπόν, αγάπη παντού. Πάμε παρακάτω. Απίστευτο ρε παιδιά, τι γίνεται. Λέτε να σας παντρέψω όλες και όλους μέσα στον Νοέμβριο και να κλείσω και το κανάλι. Λοιπόν, τι καταπληκτικά, πάμε από κούπα σε κούπα. Λοιπόν, άσος κούπα. Κάποιοι θα γνωρίσετε ένα καινούριο έρωτα. Μία καινούρια φιλία. Οτιδήποτε έχει να κάνει με το συναίσθημα. Και φυσικά το συναίσθημα δεν είναι μόνο ερωτικό, έτσι. Υπάρχει η αγάπη, έχει πολλά είδη. Είναι η αγάπη προς το φίλο μας, η αγάπη προς το παιδί μας, προς το σύντροφό μας, προς την οικογένειά μας. Είναι πολλές οι αγάπες και εδώ μου φαίνεται ότι κάνουν παρέλαση παιδιά οι αγάπες. Εύχομαι έτσι να συνεχίσουμε. Μάλιστα, το είπα και δεν ακούστηκε. Λοιπόν, 8 σπαθί έχουμε εδώ. Με μια υπέροχη τρυφερή απεικόνηση μπορώ να πω εκεί με το γαϊδαράκο, ο οποίος είναι παγιδευμένος μέσα σε τόσα σπαθιά. Η κάρτα μιλά για καταστάσεις εγκλωβιστικές. Συνήθως περισσότερο έχει να κάνει με το μυαλό μας, δηλαδή όχι κυριολεκτικά με τη φυλακή, αλλά με τις φυλακές που δημιουργούμε με το μυαλό μας και που ανεχόμαστε πολλές φορές καταστάσεις δύσκολες για εμάς, που μας πνίγουν και μας φέρνουν αυτήν την αίσθηση της ασφυξίας και είναι τόσο έντονο όλο αυτό που δεν αντιδράμε καθόλου.
Δεν στεκόμαστε στη δύναμή μας, γιατί εδώ έχουμε ένα οχτάρι. Τα οχτάρια αντιστοιχίζονται με το 8 της Μεγάλης Αρκάνας, που είναι η κάρτα της δύναμης και μιλά φυσικά για την τεράστια εσωτερική δύναμη που έχουμε όλοι ανεξαιρέτως. Άρα λοιπόν, όσες και όσοι, εγώ εύχομαι κανένα σας, είναι σε αυτή την κατάσταση, να θυμάστε, νιώθετε δηλαδή έναν εγκλωβισμό, νιώθετε ότι κάποιοι ή κάποιος σας επιβάλλει κάποια πράγματα, τα οποία εσείς δεν τα θέλετε και υποχωρείτε. Ξαναβρείτε λοιπόν τη δύναμή σας, σταθείτε στο ύψος σας και εκφράστε τις αντιρρήσεις σας. Μην αποδέχεστε, γιατί όσο περνάει ο καιρός και εσείς αποδέχεστε, πολύ απλά ο κλειός θα σφίγγει ολοένα και περισσότερο. Άρα πρέπει εσείς να προστατέψετε τον εαυτό σας. Ωραιότατα. Για να δούμε τι θα δούμε. Οι δύο πρώτες καρτούλες είναι το παρόν. Μάλιστα, παιδιά, τι ωραίες κάρτες. Τουφ. Είναι το παρόν εδώ και έχουμε δύο υπέροχες κάρτες. Έχουμε τον βασιλιά πεντάκτηνο και έχουμε και το 10 πεντάκτηνο. Είναι και οι δύο εξαιρετικές, συνδέονται πάρα πολύ, ιδιαίτερα στο 10 πεντάκτηνο βέβαια συνδέεται με την οικογένεια, με την παραδοσιακή οικογένεια, με τους γονείς μας, με τα παιδιά μας, έτσι, αυτή είναι η παραδοσιακή οικογένεια. Πάρα πολύ καλά οικονομικά, φέρνουν και οι δύο κάρτες. Κληρονομιές, χρήματα, επιχειρήσεις, ανάπτυξη, πρόοδος της επιχείρησης. Εάν κάποιοι ψάχνετε για εργασία, είναι πολύ πιθανόν να τη βρείτε. Ο βασιλιάς πεντάκτηνο έχει αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ταύρου. Είναι πολύ πεισματάρης, είναι ο άνθρωπος που βάζει όλες του τις δυνάμεις προκειμένου να πετύχει το στόχο του. Και το καταφέρνει, γιατί έχει υπομονή, γιατί έχει επιμονή, πηγαίνει αργά και σταθερά και φυσικά πετυχαίνει το στόχο του. Γιατί κάποιες φορές το πείσμα είναι και δημιουργικό, γιατί μας οδηγεί στην επίτευξη του στόχου μας. Οπότε ξεκινήσαμε πάλι καταπληκτικά, για να δούμε πώς έχουμε οδηγηθεί ως εδώ. Με ένα υπέροχο αστέρι. Ξέρετε τι μου λέει εμένα εδώ, μέχρι στιγμής αυτές οι τρεις καρτούλες? Ότι κάποιοι βιώσατε κάτι πάρα πολύ δύσκολο στη ζωή σας. Μία μεγάλη ανατροπή, ένα γκρέμισμα, ίσως έναν χωρισμό, είναι παρελθοντική κάρτα, εδώ το αστέρι, ίσως ένα χωρισμό, ίσως μία απώλεια οικονομική ή οτιδήποτε άλλο μπορεί να σας έκανε να χάσετε τη γη κάτω από τα πόδια σας. Όμως αυτό πέρασε, το αφήσατε πίσω σας, βρήκατε ξανά τη δύναμή σας και μέσα από την αλήθεια που σας αποκαλύφθηκε και δεν ξαναγεννήθηκε μέσα σας η ελπίδα. Η ελπίδα και η πίστη ότι όλα μπορείτε να τα καταφέρετε. Και βεβαίως αυτές είναι οι ενέργειες του αστεριού, συν του ότι είναι μια πολύ θεραπευτική κάρτα, θεραπευτική και της ψυχής και του σώματος. Και οδηγηθήκατε εδώ στο να αποκτήσετε πάρα πολύ ωραία πράγματα στη ζωή σας.
Ο βασιλιάς Πεντάκτηνο θέλει να χαίρεται κάθε απόλαυση της ζωής. Και για να έχουμε αυτές τις κάρτες στο παρόν, θεωρώ ότι είναι αυτό που έχετε πετύχει μετά από μια δύσκολη περίοδο ζωής, γιατί δεν το βάλατε κάτω, γιατί δεν χάσατε την πίστη σας και την ελπίδα σας. Πρόσφατο παρελθόν. Μάλιστα, πρόσφατο παρελθόν. Τι έγινε, παντρευτήκατε? Λοιπόν, 10 κούπα. Στο πρόσφατο παρελθόν, λοιπόν, κάποιοι μπορεί να παντρευτήκατε. Κάποιες άλλες, κάποιοι άλλοι μπορεί να αγαπήσατε ξανά με κάποια άτομα που είχατε συγκρουστεί. Είτε οικογένεια, είτε φίλους, οτιδήποτε. Ανθρώπους πάντως που θεωρούσατε δικούς σας, πολύ δικούς σας ανθρώπους. Η οικογένειά σας, ακόμα και αν δεν σας συνδέουν δεσμοί αίματος. Μία μεγάλη επιτυχία επίσης μπορεί να πετύχατε. Πάρα πολύ ωραία κάρτα. Μέχρι στιγμής είμαστε άπεχτοι. Λοιπόν, πού οδηγείται η κατάσταση σε πρώτη φάση? Σε πρώτη φάση λοιπόν, εδώ με το 2 των ράβδων, έχουμε τις εξής επιλογές. Δεν ξέρω αν το είδατε ή τράβηξα πολύ γρήγορα την κάρτα πίσω. Κοιτάξτε τώρα, είναι ένας άνθρωπος, έχει 2 κεφάλια, το ένα κοιτάζει δεξιά, το άλλο αριστερά, στο ένα κρατάει ένα ραβδί και στο άλλο κρατά ένα μπαστούνι. Σαν κλειδί μοιάζει. Τώρα, τι θέλει να μας πει εδώ η καρτούλα? Μιλά για διλήμματα. Κάποιοι θα βρεθείτε μπροστά σε ένα δίλημμα και ίσως να σας κάνουν μια επαγγελματική πρόταση για την οποία δεν θα έχετε αρκετά στοιχεία πώς θα εξελιχθεί παρακάτω. Είναι κάτι που τελευταία το λέω πάρα πολύ συχνά, ότι στην πραγματικότητα που ζούμε το μόνο σίγουρο είναι ότι τίποτα δεν είναι σίγουρο. Ξεκινάμε τη ζωή μας κάνοντας ένα επάγγελμα και μπορεί στην πορεία να αλλάξουμε και 2 και 3 και περισσότερα επαγγέλματα. Άρα λοιπόν, και σύμφωνα με το Δαρβίνο που είχε πει ότι δεν θα επιβιώσει ο πιο δυνατός, αλλά αυτός που προσαρμόζεται. Προσαρμοζόμαστε λοιπόν και ακούμε και το μέσα μας. Αν σας γίνει μία πρόταση και προβληματιστείτε, μέσα σας, τι σας λέει το μέσα σας. Και βεβαίως είπαμε, τίποτα δεν μπορεί να μας εξασφαλίσει μακροπρόθεσμα αποτελέσματα. Η ζωή είναι γεμάτη ανατροπές. Για να δούμε το μέλλον. Καταπληκτική κάρτα. Σήμερα παιδιά, δεν έχουμε ξανακάνει τέτοιο άνοιγμα. Δηλαδή να ανοίγω μία κάρτες υπέροχες. Βέβαια εντάξει, δεν έχουμε ολοκληρώσει, αλλά μέχρι στιγμής είμαστε πάρα πολύ σούπερ και από τη στιγμή που είπαμε και το μέλλον, έτσι εδώ θα το πούμε τώρα, ένας καταπληκτικός μήνας, ένας υπέροχος μήνας και το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου και για όλους εμάς, αλλά και για ολόκληρο τον κόσμο. Ό,τι καλό και ευλογημένο να έρθει, άσος Πεντάκτηνο, αγαπημένος άσος, γιατί έχει ενέργειες και ποιότητες της γης. Μπορεί να αναφέρεται σε οποιοδήποτε καινούριο ξεκίνημα στη ζωή σας, στη ζωή μας, να με βάλω και εμένα μέσα, μπορεί να είναι δηλαδή μια καινούρια σχέση, μια καινούρια εργασία, κάτι οτιδήποτε καινούριο πάντως, έτσι. Που ναι μεν δεν θα εξελιχθεί σε γρήγορους ρυθμούς, αλλά θα έχει σταθερότητα, θα είναι θεμελιωμένο. Παρόλο που έχουμε άσο και οι άσοι μας δίνουν το ξεκίνημα, το άνοιγμα, εδώ όμως αυτός ο συγκεκριμένος άσος φέρνει μαζί του και τις δικές του ενέργειες, όπως είναι η σταθερότητα, η ασφάλεια και η σιγουριά.
Είναι το κατάλληλο περιβάλλον μέσα στο οποίο αναπτύσσεται ένας άσος πεντάκτηνο. Μία άλλη πολύ ωραία ερμηνεία επίσης της κάρτας είναι το ότι όταν εμφανίζεται, ακόμα κι αν έτσι βιώσουμε μια δυσκολία, μας δίνει δύναμη ώστε μια χαρά να ανταποκριθούμε στην όποια πρόκληση. Για να δούμε πώς βλέπετε τον εαυτό σας. Wow! Αυτοκράτηρα. Παιδιά, ούτε να τις είχα διαλέξει σήμερα τις κάρτες, έτσι. Είναι φοβερό αυτό που συμβαίνει. Και είμαι και πάρα πολύ χαρούμενη και πάρα πολύ ενθουσιασμένη. Όσες και όσοι βλέπετε έτσι τον εαυτό σας, σας δίνω πάρα πολλά συγχαρητήρια. Είναι μία από τις πολύ αγαπημένες μου κάρτες, η Αυτοκράτηρα. Είναι το αρχέτυπο της μητέρας, είναι η αγάπη, η φροντίδα, η προστασία, το νιάξιμο και βέβαια η δημιουργικότητα στα πάντα στη ζωή μας, έτσι. Και είναι η κάρτα η οποία φέρνει πάρα πολύ θετικές εξελίξεις σε όποιον τομέα της ζωής σας και αν σας ενδιαφέρει. Και φυσικά εννοείται ότι αυτό το ρόλο στη ζωή μας μπορεί να τον παίξει και ένας σύντροφος με το αρχέτυπο της μητέρας. Γιατί είναι αρχέτυπο. Και φυσικά εκεί όταν αναφερόμαστε σε μία συντροφική σχέση, εκεί μπαίνει και ο αισθησιασμός, ο ερωτισμός, πάει μπροστά το συναίσθημα, πίσω η λογική, αλλά πραγματικά ένας άνθρωπος, θεωρώ το υψηλότερο σημείο που μπορεί να φτάσει σαν ενέργειες και ποιότητες είναι η Αυτοκράτηρα. Οπότε είστε σούπερ. Για να δούμε το περιβάλλον σας. Μάλιστα, στο περιβάλλον σας έχουμε έναν υπότι πεντάκτηνο. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο της Παρθένου. Μπορεί λοιπόν στο περιβάλλον σας να υπάρχει ένας άνθρωπος ο οποίος είναι μεν σταθερός, αλλά είναι πάρα πολύ αργός στις κινήσεις του. Γιατί έχει αυτό το χαρακτηριστικό αυτός ο υπότης, κινείται πάρα πολύ αργά, δεν πηγαίνει πάντοτε στην πεπατημένη, δηλαδή δεν φέρνει εκπλήξεις, δεν φέρνει σημαντικές αλλαγές. Παρόλα αυτά είναι ο πιο αξιόπιστος, γιατί έχει πάρα πολύ υπομονή και επιμονή και φυσικά με αυτά τα όπλα πετυχαίνει και τους στόχους του. Επίσης να ξέρετε ότι τα πάντα στη ζωή του τα αποφασίζει ανάλογα με το αν είναι κάτι παροδικό ή μακροπρόθεσμο. Δεν του αρέσουν τα παροδικά, δεν του αρέσουν τα εφήμερα, θέλει να έχει ένα μακροπρόθεσμο πλάνο. Είτε αναφέρεται σε εργασία, είτε αναφέρεται στις σχέσεις. Πάμε να δούμε ελπίδες ή φόβους. Μάλιστα, 8 κούπα. Τώρα εδώ το 8 κούπα είναι μια κάρτα, να σας την ξαναδείξω, βλέπετε εκεί, εδώ υπάρχει πλάτη, κάποιος γυρίζει και φεύγει. Γυρίζει την πλάτη του και φεύγει. Μπορεί να φοβάστε ότι θα φύγει κάποιος από τη ζωή σας, ένα χωρισμό ας πούμε. Να ξέρετε ότι αυτός ο χωρισμός δεν θα γίνει πολύ εύκολα, δηλαδή ούτως ή άλλως εδώ είμαστε ελπίδες ή φόβοι, δηλαδή δεν είμαστε σε ένα γεγονός αυτό καθεαυτό, όπως είπαμε δηλαδή για τα υπόλοιπα. Εδώ είναι ένα κομμάτι που μπορεί να ισχύει για κάποιους και για κάποιους άλλους όχι. Πάντως να ξέρετε ότι αν φοβάστε κάτι τέτοιο, γιατί φυσικά δεν το πιστεύω ότι το ελπίζετε, να ξέρετε ότι αυτή η αποχώρηση, αν και εφόσον γίνει, θα γίνει με πολύ μεγάλη δυσκολία, με θλίψη, με ίσως και ενοχές, με πικρία, τι κρίμα που δεν τα καταφέραμε. Και βέβαια με πολύ έντονη εστίαση σε εσάς που θα αφήσει πίσω. Από την άλλη, βεβαίως, μπορεί να είστε κι εσείς εδώ που θέλετε να φύγετε από μία κατάσταση, αλλά
έχετε αντιστοίχως τα συναισθήματα που περιέγραψα. Πάμε να δούμε και την καταληκτική μας κάρτα, μάλιστα 4 κούπα. Λοιπόν, εδώ θέλουμε λίγο προσοχή, γιατί αν όντως γίνει αυτή η αποχώρηση, το 4 κούπα είναι η κάρτα η οποία δηλώνει μία φάση ζωής που είμαστε απαθείς για τα πάντα. Μας ενοχλούν τα πάντα, δεν θέλουμε τίποτα και μπορεί να συμβεί μετά από έναν χωρισμό κάτι τέτοιο. Όμως η κάρτα λέει ότι κοίταξε γύρω σου, μήπως υπάρχουν ακόμη κοντά σου άνθρωποι οι οποίοι σε αγαπούν, σε στηρίζουν, σε αγαπούν πραγματικά και είναι δίπλα σου και εσύ αδιαφορείς, ή μήπως έρθει μια πολύ μεγάλη ευκαιρία στο δρόμο σου, ίσως και επαγγελματική, και βιώνοντας αυτή την κατάσταση να μην την δεις καν. Άρα εδώ, όπως σας είπα, θέλει προσοχή. Αν κάτι έφυγε ή φύγει από τη ζωή σας, για κάποιο σημαντικό λόγο θα γίνει και αυτό. Και από εκεί και πέρα, ναι, βεβαίως θα πενθήσετε, αλλά οπωσδήποτε θα πρέπει μετά από ένα διάστημα να ξανασηκωθείτε, να ξανασταθείτε στη δύναμή σας και να συνεχίσετε παρακάτω, εκτιμώντας τους ανθρώπους που είναι κοντά σας και βεβαίως εξετάζοντας και κάθε καινούρια ευκαιρία που μπορεί να παρουσιαστεί στο δρόμο σας. Γιατί πραγματικά είναι κρίμα να αφήσετε να χαθούν όλα αυτά από την αποχώρηση κάποιου ανθρώπου. Παρ' όλα αυτά που είπαμε, θέλω μία τελευταία κάρτα, έτσι. Γιατί δεν θέλω να κλείσουμε το άνοιγμά μας με το 4 κούπα, είδαμε το 8 κούπα, είδαμε και το 4 κούπα, τώρα θέλω να δούμε κάτι άλλο. Αρχιερέας. Οκ, εντάξει. Αρχιερέας είναι ένας από τους 2 δασκάλους που έχουμε στην Ταρό. Μιλά για... Είναι μια εξαιρετική κάρτα για σπουδές. Οποιοδήποτε είδους, από τις πιο υψηλές, δηλαδή ένα μεταπτυχιακό, ένα διδακτορικό, οτιδήποτε, μέχρι το να έχετε ένα χόμπι ή κάτι να σας αρέσει, ας πούμε, η ζωγραφική, ο χορός, το τραγούδι, και να αποφασίσετε να πάρετε μαθήματα γι' αυτό. Είναι πάρα πολύ θετική κάρτα για όλα αυτά. Ή για τα υπόλοιπα, μπορεί να αναφέρετε, γιατί συνδέεται με τα μυστήρια της Εκκλησίας, αρχιερέας είναι, μπορεί να αναφέρετε σε ένα γάμο, και επίσης είναι μια συντηρητική κάρτα, θέλει δηλαδή να κρατά τις παραδόσεις, τα ήθη, τα έθιμα. Και φυσικά είναι πάρα πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε και να τηρούμε τα ήθη, τα έθιμα και τις παραδόσεις μας. Όμως να τα προσαρμόσουμε και στο σήμερα. Γιατί δεν μπορούμε σήμερα να ζούμε όπως πριν από 150 χρόνια, ούτε πριν από 50 χρόνια. Φυσικά και τιμούμε τα χαρακτηριστικά του τόπου μας, γιατί είναι η ταυτότητά μας, αλλά είπαμε, τα προσαρμόζουμε κιόλας, έτσι. Και φυσικά επίσης η κάρτα μιλά για υπακοή στους κοινωνικούς και τους θρησκευτικούς κανόνες και είναι και απαράβατο. Πάλι έχουμε το ζώδιο του Ταύρου εντωμεταξύ εδώ, έτσι. Το έχουμε 2 φορές, το ζώδιο του Ταύρου, το ζώδιο του Υδροχόου και το ζώδιο της Παρθένου. Αγαπημένες και αγαπημένοι, αυτό είναι το άνοιγμα για το Νοέμβριο. Νομίζω ότι προς το τέλος πήγαμε λίγο σε προσωπικά, σαν προσωπικό σε κάποιους από εσάς. Εγώ
θέλω να κρατήσετε όλα αυτά τα υπέροχα εδώ που είδαμε, γιατί πραγματικά θα είναι ένας πολύ δημιουργικός και παραγωγικός μήνας. Και καινούρια ξεκινήματα πολύ σημαντικά θα μας φέρει. Οπότε εστιάζουμε σε όλες αυτές τις θετικές κάρτες και εδώ, το κατανοώ απόλυτα, ότι μες στη ζωή είναι όλα αυτά, συμβαίνουν και οι χωρισμοί και τα πάντα όλα. Αλλά θεωρώ ότι είναι προσωπικά, έτσι, για κάποιους από εσάς. Οι υπόλοιπες ενέργειες θεωρώ ότι είναι για όλους μας, οπότε περιμένουμε όλα αυτά τα υπέροχα με το καλό να ορίσουν στη ζωή μας. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.